confusing spaces, γεφυρώνοντας τόπους, η ζωή μου ολόκληρη, και όχι μόνο η δική μου. Είσαι από κάπου, ζεις και μεγαλώνεις κάπου αλλού, μοιάζεις αλλιώς, αλλά χωράς παντού. The story of my life. Κοινώς είμαι μια ανθρώπινη γέφυρα. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Αθήνα. Κατάγομαι από τη λαϊκή δημοκρατία του Κονγκό, το πρώην Ζαΐρ. Αλλά για να μην σας μπερδέψω, για σας θα είμαι ο Άφρο Γκρέκο. Από μικρός εκτέθηκα στη μουσική και στον αθλητισμό. Στην κιθάρα και στο μπάσκετ συγκεκριμένα. Ο αθλητισμός μου έμαθε πώς να είμαι ομαδικός, πώς να επικοινωνώ, πώς να είμαι ψύχρεμος, να χρησιμοποιώ το μυαλό μου και εν τέλει το πώς μπορώ να ζήσω σε μια κοινωνία. Η μουσική η οποία ευθύνεται που βρίσκομαι σήμερα μπροστά σας μου έχει δώσει πάρα πολλά. Αρχικά μου έδωσε τη δυνατότητα να μπορέσω να πω ιστορίες που με αφορούν και ίσως μπορούν να αγγίξουν κάποιον από εσάς. Μου έδωσε τη δυνατότητα να δημιουργήσω κάτι και αυτό να αποκτήσει ζωή. Μου έδωσε τη δυνατότητα να γνωρίσω ανθρώπους σημαντικούς, όπως αυτούς που θα δείτε στη σκηνή μαζί μου μετά, και να δημιουργήσω σχέσεις. Σχέσεις ζωής, όπως σας αποκαλώ. Η μουσική μου έμαθε τόπους, κουλτούρες, γλώσσες, μιλάω 5 γλώσσες. Όπως σας είπα, είμαι ένας Άφρο Γκρέκο που ζει στην Ελλάδα και μέσα μου, λόγω της μουσικής, αρχικά, συζούν τόσο ο Παπά ο Έμπα, όσο ο Γιώργος Ζαμπέτας. Τόσο το Κονγκό, όσο και η Ελλάδα. Τόσο η Αφρική, όσο και η Ευρώπη. Όλος ο κόσμος είναι σε αυτό το κορμί. Η μουσική, τι άλλο μου έδωσε η μουσική. Μου έδειξε ότι η κουλτούρα μου είναι όλα αυτά που είμαι και όλα αυτά που δεν είμαι. Άρα, η γέφυρα για την οποία μιλάμε σήμερα, η κόλλα, ο κοινός τόπος, είναι η ίδια ανάγκη που έχουμε οι άνθρωποι να βελτιώσουμε τις ζωές μας. Τίποτα παραπάνω. Το τι χρησιμοποιεί ο καθένας, το τι εργαλεία έχει ο καθένας, αυτά είναι αφορμές. Εγώ είχα τον αθλητισμό και τη μουσική. Αυτά έτυχε να είναι τα εργαλεία για μένα. Έτυχε να είναι αυτά. Για τον καθέναν από εσάς μπορεί να είναι διαφορετικά. Αλλά έχουν ένα κοινό σημείο. Έχουν μία μαγική ικανότητα αυτά τα εργαλεία. Ενώνουν και δεν έχουν γλώσσα. Άρα δεν χρειάζονται μετάφραση. Ένας Αυστραλός, ένας Ασιάτης, ένας Αφρικανός, ένας Ευρωπαίος και ένας Αμερικανός μπορούν να παίξουν μπάσκετ. Αυτό δεν χρειάζεται μετάφραση. Το μόνο ίσως που χρειάζεται είναι ένας εξωγήινος διαιτητής για να υπάρχει ισορροπία. Λοιπόν, δεν υπάρχει γλώσσα, άρα δεν χρειάζεται μετάφραση. Και αυτό με πάει στο εξής. Χρόνια πριν δούλευα σε ένα κλαμπ και έπαιζα εκεί πέρα 2 φορές την εβδομάδα. Η κατάσταση δεν ήταν πάρα πολύ καλή και είχαμε κάθε βράδυ γύρω στα 10 άτομα. Δράμα η κατάσταση δηλαδή. Και έπρεπε να γίνει κάτι πριν γίνει το μοιραίο. Έπρεπε να κάνω κάτι για να αντιστρέψω αυτή την κατάσταση. Σκέφτηκα λοιπόν ότι θα παίζω απίστευτη μουσική κάθε βράδυ, ούτως ώστε, πώς είμαστε, 10, να περάσουν υπέροχα αυτοί, να το πούν στους φίλους τους, να ξανάρθουν και να γίνουμε πιο πολλοί. Αυτή ήταν η τακτική μου, αυτό ήταν το πλάνο μου. Ένα βράδυ λοιπόν που εφήρμοζα αυτή την τακτική, πολύ πιστά, είμαι σε φόρμα, έχω διαβάσει τις διαθέσεις ολονών. Τζερόμα, δηλαδή είναι Jedi, Mind Tricks, έχω μπει μέσα. Ένα μαγαζί, όλο είναι στον αέρα.
Όλο εκτός από δύο άτομα. Δηλαδή, οι 9 που ήταν εκείνο το βράδυ, εκτός από δύο άτομα. Ήταν δύο άτομα μπροστά μου στα δεξιά, οι οποίοι κούναγαν το πόδι τους έτσι. Κάτι λέγαν το οποίο δεν τους αφορούσε αυτό που γινόταν, αλλά κούναγαν το πόδι τους έτσι. Μου είχαν σπάσει τα νεύρα. Τίκι, τίκι το παντοφλίνι στην παραλία. Έτσι το πόδι. Τους βλέπω, λέω, προσπαθούσα εκεί, τι γίνεται, τι κάνουνε, νεύρα, άγχος, το στομάχι μου. Λέω, πω, δεν περνάνε καλά, δεν θα ξαναρθούνε, δεν θα πούνε στους φίλους τους. Θα μείνουμε 7, θα με διώξουν. Αυτό θα γίνει. Τέλος πάντων, τελειώνει, έχω προσπαθήσει, τελειώνει το βράδυ. Και έρχεται η σερβιτόρα, η Ελένη, μου λέει, Τζερομάρα, συγχαρητήρια, μουσικάρες, μπράβο, Τζερόμ, ναι. Τη λέω, ρε Ελένη, ευχαριστώ πάρα πολύ, αλλά κοίταξε να δεις, αυτοί οι δύο μου σπάσαν τα νεύρα. Όλο το βράδυ τίκι-τίκι, το πόδι τίκι-τίκι, κάποια στιγμή λέω, νόμιζα ότι ενοχλούσα, ήθελα να κόψω τη μουσική. Δεν τους άρεσε. Και μου λέει η Ελένη, Τζερόμ, τα παιδιά είναι κοφάλαλοι. Τα παιδιά μου είπαν τα καλύτερα για σένα. Λόγω της κατάστασης δεν μπορούσαν να μπουν μέσα και καθόντουσαν στο πάσο και παίρνανε τη δόνηση από το πάσο και γι' αυτό έβλεπε το ποδαράκι να πηγαίνει έτσι. Και τους άρεσε η μουσική πιο πολύ από όλους. Η μουσική μιλάει σε όλες τις γλώσσες, δεν χρειάζεται μετάφραση. Η μουσική με έκανε να νιώθω, να αντιλαμβάνομαι. Θέλησα να έρθω πιο κοντά στους ανθρώπους και ήρθα. Η διαδρομή ξεκίνησε από το δωμάτιό μου. Έπαιξα σε σχολεία, στο σχολείο μου, σε πάρκα, σε κλαμπς, μικρά, μεγάλα, σε μπαρ, σε θέατρα. Έπαιξα στο Ηρώδιο, έπαιξα στο Μέγαρο Μουσικής, έπαιξα στην Επίδαυρο, έπαιξα σε πόλεις της Ελλάδας, έπαιξα... Σήμερα είμαι στην πρωτεύουσα και παίζω. Η μουσική με έχει πάει παντού. Αδέρφια, μην χειροκροτάτε. Στόχος είναι όλος ο πλανήτης Γη. Η διαδρομή μόλις έχει ξεκινήσει. Δεν έχω τελειώσει ακόμα. Όλος ο πλανήτης. Ο Θεός έφτιαξε τον κόσμο σε 7 μέρες. Εγώ με 7 νότες έφτιαξα το δικό μου κόσμο. Σε αυτόν τον κόσμο όλα είναι πιθανά. Όλα είναι δυνατά. Προσπαθούμε μέχρι την τελευταία στιγμή, εξαντλούμε τα περιθώριά μας. Η δημιουργία είναι το παν, είναι το α και το ω. Και τα στοιχεία της δικιάς μου φύσης είναι τα εξής. Έμπνευση. Θάρρος. Ευγένεια. Αγάπη. Σας ευχαριστώ πολύ.
Summertime, and the living is easy. Fish are jumping, don't you know, my darling? I said it right now, and the cutting is a high. Like a your daddy's rich, gotta reach daddy. And your mama's good looking, yeah. So hush, little baby, don't you cry. So hush, little baby, Thessaloniki, nice to see you tonight. Hello! Είστε καλά! Στο Βασιλικό Θέατρο είστε καλά! Oh yeah! Όλοι τα χέρια ψηλά, δεξιά και αριστερά. Χέρια ψηλά, δεξιά και αριστερά. Χέρια ψηλά, δεξιά και αριστερά. Χέρια ψηλά, come on! Γουαντάναμέρα. Όποιος το ξέρει τραγουδάει. Πήρα Γουαντάναμέρα. Oh yeah! Γουαντάναμέρα. Γουαίρα, Γουαντάνα. Άλλη μια δυνατά δεν ακούω. Γουαντάναμέρα. Oh yeah, oh yeah. Γουαίρα, Γουαντάναμέρα. Γουαντάναμέρα. Γουαίρα, Γουαντάναμέρα. Yeah. Ξεκινάω ταξίδι, βρίσκομαι Θεσσαλονίκη. Ρωτάω πώς τη λένε, μου λέει Γουαντάναμέρα. Θυμίζει ένα άσμα παλιό που τ' άκουγα μικρός από ένα μπάρμπα που έμενε στον πύργο το λευκό. Α, το κορίτσι ήτανε αγνό. Α, σαν παρθένο ελαιόλαδο. Α, κι όταν άρχιζε εκείνο το χορό με πήγαινε συχνά στον έβδομο ουρανό. Ακού λοιπόν το δικό μου μυστικό αυτό το βράδυ το καλοκαιρινό. Συγγνώμη, δεν σε άκουσα καλά. Πάμε στο δωμάτιό μου, είναι ήσυχα. Γουαντάναμέρα. Γουαίρα, Γουαντάναμέρα. Δεν σας ακούω. Λίγο πιο δυνατά, δώσε ψυχή. Γουαντάναμέρα. Γουαίρα, Γουαντάναμέρα. Η αριστερή μας. Στα ειδόνια ένα τελευταίο μαζί. Γουαντάναμέρα. Γουαίρα, Γουαντάναμέρα. Πάμε δυνατά. Είστε τέλειοι. Όλα καλά. Ωραία. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Άμα το καλό είναι λείψο και έχεις το μπακύρι κι όχι το χρύσο, δεν πειράζει, it's okay.
Όποτε ακούς το σ' αγαπώ, να ξέρεις πάντοτε το εννοώ. Hey! Δεν πειράζει. Yeah! Το ξέρω στη ζωή ότι παίζουν πολλά. Κάποια είναι θετικά, κάποια άλλα αρνητικά. Όμως το κεφάλι κράτησε το ψηλά. Η φάση είναι δρόμος με εμπόδια κρυφά. Το κλειδί είναι η αγάπη για πόρτες κλειστές. Σαν λουλούδι που φυτρώνει όλες τις εποχές, όλες τις ενοχές. Πέτα τις άμα θες. Πήγαινε ταξίδι στον βουνόν τις κορυφές. Δεν πειράζει, it's okay, μη σε νοιάζει. Χαμογέλα πριν σε φάει το μαράζι. Κλέτα την κάθε στιγμή με πυγμή. Ξημερώνοντας το αύριο το παρόν θα χαθεί. Άμα το καλό είναι λειψό και έχεις τον μπακύρι κι όχι το χρυσό. Hey! Δεν πειράζει, it's okay. Όποτε ακούς το σ' αγαπώ, να ξέρεις πάντοτε το εννοώ. Hey! Δεν πειράζει. Είναι καινούρια ημέρα, άλλη ημέρα. Γέλα δυνατά, με τα χέρια ανοιχτά. Κοίτα ψηλά. Είναι καινούρια ημέρα, άλλη ημέρα. Γέλα δυνατά, με τα χέρια ανοιχτά. Κοίτα ψηλά. Δεν πειράζει, it's okay, δεν είμαι ανέστητος. Ίσα ίσα αυτό το λέω, όντας ευαίσθητος. Άμα η τύχη σου σε φτύνει, δεν πειράζει. Άμα η τσέπη σου είναι άδεια, δεν πειράζει. Άμα η γυναίκα σου σταμάτησε τα χάδια. Ξεκόλα, υπάρχει μια εξήγηση για όλα. Όλα καλά, γιατί υπάρχουν και χειρότερα. Τα λίγα είναι μεγάλα, αφού υπάρχουν και μικρότερα. Καινούργια ευκαιρία κάθε μέρα που ξυπνάς. Ζωή και έμπνευση, αυτή που αγαπάς. Ένα χαμόγελο, ξεκίνα και πάμε εις ανώτερα. Ψηφίζουμε τον έρωτα και όχι σαν πουνόπερα. Άμα το καλό είναι λειψό και έχεις το μπακύρι και όχι το χρυσό. Hey! Δεν πειράζει, it's okay. Όποτε ακούς το σ' αγαπώ, να ξέρεις πάντοτε το εννοώ. Hey! Δεν πειράζει, it's okay. Είναι καινούρια ημέρα, άλλη ημέρα. Γέλα δυνατά, με τα χέρια ανοιχτά. Κοίτα ψηλά. Είναι καινούρια ημέρα, άλλη ημέρα. Γέλα δυνατά, με τα χέρια ανοιχτά. Κοίτα ψηλά. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Άμα δεν έχεις ευρώ στην τσέπη, δεν πειράζει, δεν έχω κι εγώ. Άμα η τύχη σου σε φτύνει, σε φτύνει, σε φτύνει, δεν πειράζει. Άμα η γυναίκα σου σταμάτησε τα χάδια, δεν πειράζει. Άμα βρέξει σήμερα, αύριο έχει ήλιο, δεν πειράζει. Λοιπόν, oh yeah, είστε καταπληκτικοί. Έχω και κάτι καταπληκτικούς τύπους μαζί μου στη σκηνή απόψε. Στα drums είναι ο Γιώργος Ράδος. Στην κιθάρα, Βασίλης Λαχδάς. Στον μπάσο, Αντρέ Νικάκης. Στα πλήκτρα, Αλέξανδρος Λιβιτσάνος. Θέλω να ευχαριστήσω λοιπόν τη φίλη μου την Άργυρο και τη Χριστίνα και όλους τους 40 εθελοντές του TEDx. Τα κοριτσάκια που είναι όλα έξω μου, που σχέθηκαν σακούλα πριν, αυτά που μου δώσανε toast. Όλη την ομάδα, στον ήχο, στα φώτα, που δουλεύει γι' αυτό. Όλους τους ομιλητές απόψε που ήταν εδώ. Θέλω να πω και ένα γεια στη Βίκη που πάντα είναι εδώ. Και στη Θεσσαλονίκη να πω ένα γεια που είσαι εδώ. Όποιος πιστεύει λοιπόν ότι τα πράγματα θα πάνε καλά, θέλω να σηκώσει το δεξί χέρι του ψηλά, το χέρι της λογικής. Επαναλαμβάνω, όποιος πιστεύει ότι τα πράγματα θα πάνε καλά,
θέλω να σηκώσει το δεξί του χέρι ψηλά. Είμαστε έτοιμοι να διώξουμε το σύννεφο. Είμαστε έτοιμοι. Έλα, 1, 2, 3, είναι καινούρια ημέρα, άλλη ημέρα. Γέλα δυνατά, με τα χέρια ανοιχτά. Κοίτα ψηλά. Είναι καινούρια ημέρα, άλλη ημέρα. Γέλα δυνατά, με τα χέρια ανοιχτά. Όλα θα πάνε καλά. Είναι καινούρια ημέρα, άλλη ημέρα. Γέλα δυνατά, με τα χέρια ανοιχτά. Κοίτα ψηλά, ψηλά, ψηλά. Είναι καινούρια ημέρα, άλλη ημέρα. Γέλα δυνατά, με τα χέρια ανοιχτά. Κοίτα ψηλά.